Ωραίο. Το νέο έμαθα το τιμόνι. Σ' αρέσει, Στη στροφή να σε πω. Αύριο που είμαστε. Προχώρα. Και στροφή να το δει παντού. Πάει κι Έλα, προχώρα. Θα σου πω είναι πια να πίσω. Κάνει μια αίτηση να σε βάζει στα Πρόσεχε. διαδικασία. Πήγε. Δεν φοβάμαι τι άλλο. Φοβάστε το πάνω στα μάτια, γίνει τα μάτια. Όλα και φοβάσαι. Είναι βαρύ, είναι βαρύ. Είναι βαρύ ακόμα. Είναι βαρύ. Γερές κατασκευές. Σιγά σιγά. Είναι Κάτα τη γραμμή, δεν ξέρω πόσο είναι. Άστε γραμμή, κοίτα εδώ, στρίβε. Έλα, Άστε γραμμή το δρόμο, κοίτα. Αυτό είναι το δρόμο. Πρώτη φορά παίρνω από τον δρόμο εγώ εδώ. Όχι, αλλά πρώτη φορά οδηγάς στο Fiat. Τσιμιτό. Έτσι μην φοβάσαι τίποτα. Αυτός είσαι. Μπράβο. Όλοι μαζί, παιδιά. Όλοι είναι μεσημέρι, κοιμούνται. Σήκωσέ τους ρε. Σήκωσέ τους. Μετά τη στροφή να το πάρω λίγο. Πιο δεξιά πας προς Τον άλλα κορνάκι κατέβαινε Είναι μονόδρομος εδώ. για να ξεμπλοκάρει τον κόσμο. Έλα η τύχη του πρωτάρι, δεν πάει μόνο του. Λέγε Μην το Έλα. Δεν μπροστά μου έτσι παιδιά, πολύ προχώρα. Δεξιά. Είναι η επόμενη Πολιτά, προχώρα. Δεξιά έλα. Φοβάστε ρε, μην φοβάστε ρε. Αλλά μόνο θα σκιάζουμε. Φρένο. Πάμε. Φρένο. Σιγά. Φρένο. Άσε το φρενάρι. Στοπ. Σιγά, περνάμε μαλλό το φρενό. Ωραίος, ευχαριστώ.